Το πρόγραμμα GeoStars, με τη βοήθεια των γεωπάρκων της Κρήτης και της Κύπρου, καθώς και του αστεροσκοπείου Σκίνακα και του Μουσείου Φυσικής Ιστορίας Κρήτης στο Ηράκλειο, προωθούν ένα νέο είδος εναλλακτικού τουρισμού στη χώρα μας, τον αστροτουρισμό. Τα παγκόσμια γεωπάρκα της UNESCO είναι πρωτοβουλίες των τοπικών κοινωνιών για βιώσιμη τοπική ανάπτυξη των περιοχών τους. Τα γεωπάρκα δεν είναι συνεπώς προστατευόμενες περιοχές με την έννοια που γνωρίζουμε ότι είναι ένα εθνικό πάρκο ή ένα φυσικό πάρκο. Δεν περιέχουν δηλαδή όλους αυτούς τους περιορισμούς που θα συναντήσουμε όταν επισκεφθούμε μια τέτοια περιοχή. Σαφώς είναι σημαντική προτεραιότητα η προστασία της φύσης, του αβιωτικού και του βιωτικού περιβάλλοντος και βέβαια του πολιτισμικού περιβάλλοντος. Όμως είναι απαραίτητο στοιχείο σε κάθε γεωπάρκο να υπάρχουν άνθρωποι και ανθρώπινες δραστηριότητες. Έτσι λοιπόν οι ανθρώπινες δραστηριότητες επιτρέπονται και επιβάλλονται να αναπτύσσονται σε ένα γεωπάρκο και μάλιστα με τον παραδοσιακό τρόπο που για γενιές αναπτύσσονταν σε αυτές τις περιοχές. Σημαντικό στοιχείο σε ένα γεωπάρκο είναι επίσης το ιστορικό και πολιτισμικό περιβάλλον που έχει αυτή η περιοχή και βέβαια οι ανθρώπινες δραστηριότητες που αναπτύσσονται σε αυτό το χώρο. Τα εργαλεία για να επιτύχουν τους στόχους τους αυτής της βιώσιμης τοπικής ανάπτυξης στα γεωπάρκα τα βρίσκουν μέσα από σύγχρονες μορφές τουρισμού, όπως είναι ο γεωτουρισμός και ο εναλλακτικός τουρισμός. Είναι δηλαδή αυτή η υπεύθυνη μορφή τουρισμού που προσφέρει άπειρες και εντυπωσιακές και ιδιαίτερες εμπειρίες στον επισκέπτη, αλλά παράλληλα εξασφαλίζει ένα ασφαλές και βιώσιμο περιβάλλον για τον ίδιο τον κάτοικο που τους υποδέχεται. Ο βασικός λόγος για τον οποίο επενδύουν τόσο τα γεωπάρκα στο θέμα της εκπαίδευσης έχει να κάνει με την κατανόηση τόσο από τους κατοίκους όσο και από τους επισκέπτες αυτού του ιδιαίτερου πλούτου που φιλοξενούν στις περιοχές αυτές. Και βλέπουμε λοιπόν ότι αυτές οι δραστηριότητες προωθούνται όλο και περισσότερο από τα γεωπάρκα και ένα παράδειγμα είναι το έργο GeoStar, στο οποίο συμμετέχουν τα δύο γεωπάρκα της Ιττίας και του Τροόδους από την Κύπρο, αλλά και βέβαια το αστεροσκοπείο του Σκίνακα στον Ψιλορίτη, το οποίο είναι εγκατεστημένο μέσα στο γεωπάρκο του Ψιλορίτη. Ο σύγχρονος άνθρωπος με την αστικοποίηση έχει χάσει μια φοβερή εμπειρία που οι παλιότερες γενιές μπορούσαν να απολαύσουν, αυτού του καθαρού έναστρου ουρανού. Η μόλυνση δηλαδή που στις μεγαλύτερες πόλεις υπάρχει στον ατμοσφαιρικό αέρα δημιουργεί όλη αυτή τη θολότητα που μας κάνει να χάσουμε αυτή την παρατήρηση, την καθαρή εικόνα των άστρων και του σύμπαντος. Έτσι λοιπόν αυτή την εμπειρία την επιζητούν όλο και περισσότεροι σύγχρονοι άνθρωποι, ειδικά αυτοί που προέρχονται από τις μεγάλες πόλεις, και είναι το πρώτο πράγμα που θα παρατηρήσουν όταν επισκεφθούν μια περιοχή ορεινή όπου ο αέρας είναι λίγο πιο καθαρός από το μέρος στο οποίο ζουν. Και βέβαια η αστροπαρατήρηση έχει εξάπτει πάντα τη φαντασία του ανθρώπου. Έτσι, αυτές τις δραστηριότητες τις προωθούν τα γεωπάρκα, είτε τις προωθούν με ένα ερασιτεχνικό τρόπο συνεργαζόμενα με ερασιτεχνικές ομάδες που υπάρχουν σε πάρα πολλές περιοχές αστροπαρατήρησης, που υπάρχουν και εδώ στην Κρήτη από φοιτητές του Τμήματος Φυσικής ή στη Σιτία από ομάδες που ασχολούνται με την αστροπαρατήρηση, αλλά μπορεί να γίνει και πολύ οργανωμένα. Μπορεί να γίνει μέσα από την μορφή των αστεροσχολείων, αυτή την καινούργια μορφή εκπαίδευσης που προσπαθεί να ενισχύσει και το πρόγραμμα GeoStar, αλλά μπορεί να γίνει και με οργανωμένες επισκέψεις, με συνοδούς, και εκεί να παρατηρήσουν τα αστέρια, να δουν τους διάφορους αστερισμούς και να απολαύσουν αυτή τη μοναδική εμπειρία του έναστρου καθαρού ουρανού. Το γεωπάρκο της Ιττίας είναι ένας ιδανικός προορισμός για πλήθος δραστηριοτήτων τόσο επιστημονικού όσο και τουριστικού ενδιαφέροντος. Το γεωπάρκο της Ιττίας σίγουρα το χαρακτηρίζει το έντονο ανάγλυφο το οποίο παρατηρείται με τα πολλά φαράγγια, το καρστικό τοπίο το οποίο είναι έντονο με τα εμφανίσεις των σπηλαίων κυρίως στην περιοχή μας, που είναι πάρα πολύ σημαντική. Όλα αυτά τα χαρακτηριστικά, συν την κουλτούρα και τον πολιτισμό το οποίο έχει η Ανατολική Κρήτη και η περιοχή της Ιττίας, συνθέτουν το γεωπάρκο της Ιττίας. Δεν είναι τυχαίο ότι το 50% περίπου του Δήμου της Ιττίας είναι αρχαιολογικές ζώνες. Αυτό δείχνει το πόσο εκτεταμένη ήταν όλη αυτή η παρουσία του ανθρώπου στη γη αυτή. Στην Ιττία έχουν ανασκαφεί δύο πολύ μεγάλες περιοχές που έχουμε δύο σημαντικά παλάτια. Το ένα είναι στην Κατοζάκρο, που είναι το τέταρτο μεγαλύτερο στην Κρήτη, και το άλλο είναι στο Ρούσο Λάκκο, στο Παλέκαστρο, που δείχνει ακριβώς και την σημασία που είχε η περιοχή αυτή, κυρίως για την ανάπτυξη του εμπορίου. Στη Ιττία έχει προγραμματιστεί να γίνει ένα πλανητάριο αστεροσχολείο. Στην Κύπρο
θα γίνει ένα αστεροσκοπείο. Γενικά, όλοι μαζί και οι υπόλοιποι εταίροι που συμμετέχουμε στο έργο, όπως ο Σκήνακας και το Υπουργείο Πολιτισμού και το Υπουργείο Τουρισμού, το οποίο όλοι μαζί, σαν εταίροι, έχουμε οργανώσει αυτή την δραστηριότητα έτσι ώστε να αυξήσουμε την επισκεψιμότητα των δύο περιοχών αυτών. Η περιοχή έχει περίπου 1.200 είδη φυτών, 60 από αυτά είναι ενδυμικά, πολλά από αυτά είναι στένο-ενδυμικά, τα συναντάμε δηλαδή μόνο στην περιοχή της Σετίας και πουθενά αλλού στον κόσμο, και αυτό μας κάνει και να νιώθουμε πιο πολύ υπεύθυνοι στο να διατηρηθούν αυτοί οι οικότοποι στο γεωπάρκο της Σετίας απείραχτοι από τον άνθρωπο και από τις ανθρώπινες δραστηριότητες. Γενικά βλέπουμε μια αλλαγή και μια ευκαιρία που δίνεται ειδικά στους νέους ανθρώπους στην Σετία να ασχοληθούν με αυτό που λέμε εναλλακτικό τουρισμό και τον ποιοτικό τουρισμό γενικότερα. Το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας Κρήτης βρίσκεται στο Ηράκλειο και αποτελεί μια σημαντική κοιτίδα επιστημονικής γνώσης, η οποία διατίθεται σε καθημερινή βάση στο κοινό με βιωματικές και διαδραστικές μεθόδους. Από τις απαρχές του, το ανθρώπινο είδος στρέφει τα μάτια του στον νυχτερινό ουρανό. Εδώ και χιλιάδες χρόνια, από την εποχή των αρχαίων Ελλήνων και Κινέζων, οι άνθρωποι μελετούν, ακόμα και χαρτογραφούν τα άστρα. Αυτή η διαδικασία έχει τεράστιο επιστημονικό αλλά και φιλοσοφικό ενδιαφέρον, καθώς τα άστρα έχουν συνδεθεί με την ναυσιπλοεία αλλά και με θέματα όπως η ύπαρξη του ανθρώπου. Στις μέρες μας, η μελέτη των άστρων και του νυχτερινού ουρανού είναι δουλειά της επιστήμης της αστροφυσικής και της αστρονομίας. Η μελέτη των άστρων με επίγεια αλλά και διαστημικά τηλεσκόπια έχει φέρει στα μάτια όλων μας την ομορφιά του σύμπαντος αλλά και πληροφορίες για τη λειτουργία του. Η αστρονομία είναι ένας κλάδος της επιστήμης, ο οποίος μας βοηθάει να μελετήσουμε τις φυσικές διεργασίες που συμβαίνουν στους πλανήτες, σε αστέρια, σε νεφελώματα, σε γαλαξίες και σε ολόκληρο το σύμπαν. Σήμερα το αστεροσκοπείο Σκήνακα, το οποίο είναι μια συνεργατική προσπάθεια του Πανεπιστημίου Κρήτης και του Ινστιτούτου Αστροφυσικής του Ιδρύματος Τεχνολογίας και Έρευνας, συνεχίζουν την προσπάθεια της μελέτης του ουρανού, των ουράνιων σωμάτων, σε πεδία αιχμής, όπως για παράδειγμα η μελέτη μελανών οπών και αστέρων νετρονίων και η μελέτη της πόλωσης του φωτός, το οποίο δεχόμαστε από αστέρια και πολύ μακρινούς γαλαξίες. Το αστεροσκοπείο Σκήνακα έχει στη διάθεσή του δύο τηλεσκόπια, το τηλεσκόπιο 1,3 μέτρων που βλέπουμε εδώ και ένα μικρότερο τηλεσκόπιο 30 εκατοστών, το οποίο ήταν το πρώτο τηλεσκόπιο που εγκαταστήθηκε στο αστεροσκοπείο. Στο πλαίσιο του προγράμματος Geostars έχει ξεκινήσει η κατασκευή ενός νέου τηλεσκοπίου 60 εκατοστών, το οποίο έχει ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό. Επιτρέπει τη δυνατότητα της παρατήρησης από απόσταση χωρίς την παρουσία παρατηρητών στο χώρο του τηλεσκοπίου. Αυτό δίνει τη δυνατότητα να συμμετέχουν και παρατηρητές οι οποίοι δεν βρίσκονται στην περιοχή μας από ολόκληρο τον κόσμο. Η προστατευόμενη φύση των γεωπάρκων κρατά μακριά τα φώτα της πόλης από τις κορυφές και τα οροπέδια στα οποία κατασκευάζουμε τα τηλεσκόπια και με αυτόν τον τρόπο δημιουργεί τις ιδανικές συνθήκες για τις αστρονομικές παρατηρήσεις. Όλοι μας έχουμε μαγευτεί όταν βρισκόμαστε μία νύχτα, σκοτεινή νύχτα και παρατηρούμε τον ουρανό, παρατηρούμε το γαλαξία μας, βλέπουμε ενδεχομένως διάτοντες αστέρες σε μία βροχή διατόντων. Αυτές είναι μαγικές στιγμές, οι οποίες μας δίνουν πραγματικά μία εικόνα της θέσης μας στο σύμπαν και είναι πραγματικά μαγικό όταν έχοντας κατάλληλες πληροφορίες μπορούμε να καταλάβουμε τι είναι αυτό το οποίο παρατηρούμε εκεί έξω. Το Γεωπάρκο Τροόδους εντάχθηκε το 2015 στο δίκτυο των Παγκόσμιων Γεωπάρκων της UNESCO και συνδυάζει παγκόσμια μοναδική γεωλογία, πλούσια πολιτιστική κληρονομιά και φυσικό περιβάλλον. Αποτελεί βιβλιοθήκη για την κατανόηση της γέννησης της Κύπρου, της εξέλιξης των ωκεανών και του πλανήτη. Η περιοχή του Γεωπάρκου περιλαμβάνει αξιόλογα δάση, τα οποία φιλοξενούν διάφορους τύπους οικοτόπων όπως τα δάση Μαύρης Πεύκης, τα δάση Αρκέφθου και τα σερπεντινόφυλλα λιβάδια του Τροόδους. Ανηφορίζοντας στην κορυφή του Τροόδους, ο επισκέπτης δεν μπορεί να υποψιαστεί ότι η δασόδης κορυφή του Τροόδους αποτελεί κομμάτι ενός αρχαίου ωκεάνιου φλοιού, καθώς και του ανώτερου μανδύα της γης. Έτσι, στην κορυφή του Τροόδους βρίσκονται πετρώματα ενός οφιολιθικού συμπλέγματος, το οποίο σχηματίστηκε 92 εκατομμύρια χρόνια πριν, 8.000 μέτρα κάτω από την επιφάνεια της θάλασσας.
Ο οφιόλιθος του Τροόδους θεωρείται ο πιο άθικτος και πλήρης οφιόλιθος παγκοσμίως και αποτελεί γεωλογικό πρότυπο για τους επιστήμονες όλου του κόσμου. Το κέντρο επισκεπτών του Γεωπάρκου Τροόδους, που βρίσκεται στο Παλαιό Μεταλλείο του Αμιάντου, έχει δημιουργηθεί από το 2015 με τη συμβολή του Τμήματος Γεωλογικής Επισκόπησης, του Τμήματος Δασών και της Αναπτυξιακής Εταιρείας Τροόδους, αξιοποιώντας την ευρωπαϊκή συγχρηματοδότηση που προσφέρει το πρόγραμμα Ίντερεκ Ελλάδα-Κύπρος. Μέχρι σήμερα έχουν επενδυθεί πόροι πέραν του €500.000 για την αναπαλαίωση του κτηρίου και τον εμπλουτισμό του κέντρου με διαδραστικά εκπαιδευτικά εργαλεία και εφαρμογές, παρέχοντας τη δυνατότητα στον κάθε επισκέπτη να γνωρίσει το γεωλογικό γίγαντα του Τροόδους. Η δασική περιοχή που απλώνεται γύρω από την υψηλότερη κορυφή του Τροόδους αλλά και της Κύπρου έχει κηρυχθεί από το Τμήμα Δασών ως Εθνικό Δασικό Πάρκο και τη χάνει διαχείριση για σκοπούς προστασίας και διατήρησης των οικολογικών διαδικασιών της βιοποικιλότητας και του τοπίου. Το Εθνικό Δασικό Πάρκο Τροόδους φιλοξενεί πανίδα και χλωρίδα ιδιαίτερης οικολογικής αξίας και είναι μια από τις 13 περιοχές της Μεσογείου με ψηλό ποσοστό ποικιλίας φυτών. Στο πάρκο έχουν καταγραφεί πέραν των 700 ειδών χλωρίδας, τα οποία αντιστοιχούν περίπου στο 43% όλων των ειδών που απαντούν στο νησί, τα μισά περίπου από τα ενδυμικά φυτά της Κύπρου, 10 από τα οποία είναι τοπικά ενδυμικά και 33 από τα οποία θεωρούνται απειλούμενα είδη σύμφωνα με το κόκκινο βιβλίο της χλωρίδας της Κύπρου. Από πλευράς πανίδας έχουν παρατηρηθεί πέραν των 100 ειδών άγριοπτηνών, ενώ αξιοσημείωτη είναι η παρουσία του αγρινού και η σημασία του Τροόδους με τις παλιές εγκαταλελειμμένες γαλαρίες και τα κτίρια για όλα τα είδη χειροπτέρων που απαντούν στο νησί. Το Εθνικό Δασικό Πάρκο Τροόδους είναι ένας δημοφιλής επισκέψιμος προορισμός και γι' αυτό το Τμήμα Δασών προσφέρει διευκολύνσεις για αναψυχικές δραστηριότητες, αναπτύσσοντας ένα εκτεταμένο δίκτυο υποδομών όπως είναι η εκδρομική και κατασκηνωτική χώροι, μονοπάρκια μελέτης της φύσης, ποδηλατική διαδρομή, κέντρο περιβαλλοντικής ενημέρωσης και βοτανικών κήπων. Η πράξη GeoStars έδωσε την ευκαιρία στο Τμήμα Δασών να υλοποιήσει έργα τα οποία βελτιώνουν τον βαθμό ικανοποίησης του επισκέπτη και την ελκυστικότητα του πάρκου. Έργα όπως είναι η δημιουργία του υπαίθριου χώρου αστροπαρατήρησης, η δημιουργία ή αναβάθμιση εισόδων του πάρκου και των εκδρομικών του χώρων, η αναβάθμιση θέσεων θέας και των σημείων ενημέρωσης επισκεπτών του πάρκου. Ο επισκέπτης έχει την ευκαιρία να θαυμάσει εκκλησίες και μοναστήρια μνημεία της UNESCO, να επισκεφτεί γραφικά χωριά, να γνωρίσει την τοπική παράδοση και να γευτεί μια ποικιλία παραδοσιακών γεύσεων και προϊόντων. Να εξασκήσει πνεύμα και σώμα, να επικοινωνήσει με το φυσικό περιβάλλον σε μονοπάτια μελέτης της φύσης, θέσεις απόλαυσης της θέας, εκδρομικούς και κατασκηνωτικούς χώρους. Το έργο GeoStars με τη δημιουργία υπαίθριου χώρου αστροπαρατήρησης στο Εθνικό Δασικό Πάρκο Τροόδους, αλλά και την κατασκευή αστροσκοπίου στην κοινότητα Αγρίδια, εμπλουτίζει τις ευκαιρίες εναλλακτικού τουρισμού και προσφέρει στους λάτρεις του έναστρου ουρανού την ευκαιρία να απολαύσουν με σχετική ευκολία το γαλαξία μας, όλους τους ορατούς αστερισμούς, αλλά και ουράνια φαινόμενα όπως η βροχή διάτων των αστέρων.